Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε και σε ένα άλλο επεισόδιο καινούριο. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω τις καμπάνες μου που έχω. Λοιπόν, πρώτα να ξεκινήσουμε από τη μικρή που είναι εκεί. Ναι, έχω δύο καμπάνες και έχω μία για εξοκλήσεις και παρεκκλήσια και για ναούς και τα λοιπά και τα λοιπά. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους subscribers μου που παρακολουθούν και τους εύχομαι σε όλους καλή χρονιά. Λοιπόν, πρώτη είναι αυτή, δεν ξέρω πόσα κιλά είναι, αλλά θα το ελέγξουμε. Εδώ παίρνουμε το σκηνή. Εντάξει, είναι αυτοσχέδια καμπάνα, μην το βλέπετε έτσι. Και εδώ και εδώ πάμε να τη χτυπήσουμε για να δούμε τον ήχο. Ωραία. Την χτυπήσουμε, αυτή η καμπάνα είναι καλή, εντάξει. Αυτή δεν την βάζω για ναούς. Εντάξει, σχετικά με την κουδουνοκρουσία, γιατί είναι όλα έτσι. Και θέλω να σας δείξω και κάτι άλλο. Εγώ μένω ακριβώς δίπλα από τον Άγιο Νικόλαο. Εκεί βαρώ τις καμπάνες, παιδιά. Εκεί που κάθε Κυριακές και μερικές φορές. Ναι. Πάμε για την δεύτερη καμπάνα. Όπως βλέπετε, αυτή εδώ είναι για ναούς ακριβώς. Εδώ το σκηνή το έχω κάνει έτσι για να καταλάβατε. Εντάξει, αυτά είναι για ναούς. Αλλά θα τα δούμε όλα. Αυτή είναι κάπου 5 κιλά. Αυτό δεν παίζει. 3 κιλά κάπου εκεί. Εντάξει, αυτή η καμπάνα είναι από την Μονή. Καθίστε να σας δείξω τη Μονή για να μην σας κοροϊδέψω. Πάνω ακριβώς, λίγο πιο πάνω στο βουνό, δεν φαίνεται, είναι κάπου εκεί πάνω. Πάνω έχουμε κι άλλη μία Μονή που πάνω έχουμε συνολικά 2 μονές. Λοιπόν, εκεί έχει μία Μονή πολύ παλιά, πάρα πολύ παλιά, που λέγεται Παναγία Μυρελαίου. Αυτή είναι εγκατελελειμμένη μονή, αλλά λειτουργεί. Από κάτω έχουν εκκλησία και έχουν και μικρά εκκλησάκια, ναι. Δεν είναι τέτοια, ενώ εκκλησάκια και παρεκκλήσια. Και πάνω λίγο πιο πάνω, όχι σαν αιμογεννήτριες, είναι η Ιερά Μονή Αγίου Νικολάου Άνω Βάθιας. Γιατί εδώ είμαστε στην Εύβοια. Πού είμαστε? Λοιπόν, δεν θέλω να χάνω χρόνο. Λοιπόν, πάμε να τη δοκιμάσουμε. 1, 2, 3. Ωραία, τη δοκιμάσαμε. Δεν θα τη βάρεσω, και την βάρεσα σιγά σιγά, επειδή είναι όλοι γείτονες και δεν μπορώ να τους ενοχλήσω, γιατί τους λυπάμαι. Πάντως, μία φορά κάνουμε και live. Ναι, χρειάζεται να κάνω μερικές δουλειές για αυτό το live, για να εορτάσουμε τα πρώτα εγγένεια του live μου. Ναι.
Εδώ το εκκλησάκι, δεν το έχουμε ονομάσει κάτι, αλλά μέσα είναι το κερί. Να το, φαίνεται μέσα. Δεν είναι αναμένο, έχει σβήσει, γιατί μερικές φορές σβήνει και τι άλλο να πω. Λοιπόν, γράψτε μου στα σχόλια τι θέλετε να κάνουμε, ένα βίντεο καλό. Δεν θέλω να ακούσω βλακίες, εντάξει, όχι κάτι παράνομο, νόμιμα θέλω. Εντάξει, λοιπόν, αυτό ήταν το live. Τι live μωρέ, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και subscribe και θα τραβήξω και βίντεο με αυτή την καμπάνα σε ένα όχι εδώ σχετικά, εντάξει. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και subscribe και μετά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.